Κυριακή 14 Σεπτεμβρίου, Σωτήριον έτος 2025. Η ώρα είναι 6 το πρωί και συγκεντρωνόμαστε σιγά σιγά έξω από το καράβι. Ξεκινάμε νωρίς για να προλάβουμε το φως της μέρας, μιας και τώρα νυχτώνει νωρίτερα. Ένα περίεργο πράγμα. Όταν ξυπνήσω το πρωί για να πάω για δουλειά, είμαι κάπως έτσι. Το ξυπνητήρι χτυπάει 15 φορές μέχρι να το πάρω απόφαση να σηκωθώ. Όταν όμως είναι να πάω ταξίδι με τη μηχανή, είμαι κάπως έτσι. Έχω ξυπνήσει μια ώρα πριν χτυπήσει το ξυπνητήρι και κοιμάμαι με τα ρούχα. Γενικά, όλοι στην παρέα είμαστε σαν τα παιδιά που ανυπομονούν να τους πάει η μαμά τους στην παιδική χαρά. Σήμερα ο προορισμός μας είναι τα μετέωρα και επιστροφή από την Κατάρα. Πάμε να δούμε συντομία στο χάρτη την διαδρομή που ακολουθήσαμε. Ξεκινάμε από Γουμενίτσα, παίρνουμε την Εγναντία Οδό, βγαίνουμε από την έξοδο για Παναγία και από την παλιά εθνική οδό Τρικάλων Ιωαννίνων συνεχίζουμε μέχρι την Καλαμπάκα. Ύστερα ανεβαίνουμε στα μετέωρα και συγκεκριμένα επισκεφτόμαστε τη μονή της Μεταμορφώσεως Σωτήρος, γνωστό και ως Μεγάλο Μετέωρο. Στη συνέχεια επιστρέφουμε από τον ίδιο δρόμο, αλλά σε αυτήν εδώ τη διασταύρωση στρίβουμε δεξιά προς Κατάρα. Αφού διασχίσουμε το πέρασμα της Κατάρας, λίγο μετά το Μέτσοβο, βγαίνουμε από την παλιά εθνική, μπαίνουμε στην Εγναντία Οδό και συνεχίζουμε μέχρι Γουμενίτσα. Μια διαδρομή περίπου 360 χιλιόμετρα. Πάρτε θέση λοιπόν, γιατί ξεκινάει το επεισόδιο. Κύριε σκηνοθέτα, την εισαγωγή παρακαλώ. Κατ. Δεν εννοούσα αυτή την εισαγωγή. Αλλά αυτή. Κάνουμε μια στάση λίγο έξω από τα Γιάννα, γιατί θα συναντηθούμε με το φίλο μας τον Παναγιώτη, ο οποίος είναι από εκεί. Είχαμε να το δούμε μερικούς μήνες. Το αστείο είναι ότι ο Παναγιώτης ήθελε να μας κάνει έκπληξη. Υποτίθεται ότι εμείς όλοι στην παρέα, εκτός από τον Παύλο, δεν ξέραμε ότι θα έρθει μαζί μας. Και υποτίθεται ότι θα σταματούσαμε εδώ τυχαία για ένα καφέ στα γρήγορα. Αυτό όμως που δεν ήξερε ο Παναγιώτης είναι ότι όταν μιλούσαν με τον Παύλο στα μηνύματα για να συνονιθούν και να μας κάνουν την έκπληξη, εμείς όλοι οι άλλοι ήμασταν πάνω από το κινητό του Παύλου και βλέπαμε τι έγραφαν. Οπότε ποιος έκανε έκπληξη σε ποιον. Φυσικά όλοι παίζαμε θέατρο και κάναμε τους ανήξερους. Πού είσαι, ρε? Δεν περιμένατε να ξέρεις. Το ξέρω ότι δεν περιμένατε. Φίλε, δεν σε περιμένουμε καθόλου. Δεν θα έλεγα σε κανέναν, αλλά μου στείλε ο Παύλος πού είσαι. Και του λέω, μου πεις κουβέντα, του λέω, θα σας βρω εκεί. Καλό. Έρχομαι. Μόλις έφτασαν και οι υπόλοιποι θεατρίνοι. Δεν το πιστεύω, Εσύ το πιστεύεις? Δεν το πιστεύω. Πες τον περίμενες? Όχι. Μαλάκα. Ήταν έκπληξη για μένα. Δεν θα έλεγα σε κανέναν, του Παύλο. Καλά. Δεν τα κοιτάς, τελευταία βόλτα. Δεν θα αφιερώσω πολύ χρόνο σε αυτό το κομμάτι της διαδρομής, μιας και δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Αλλά μην ανησυχείτε, μετά τα μετέωρα ακολουθεί η Κατάρα. Έχουμε αρκετό δρόμο μπροστά μας. Φτάσαμε στην Καλαμπάκα και παίρνουμε τον δρόμο για τα μετέωρα. Για πείτε μου, ποιος θυμάται τους ελεύθερους? Τους παπαροκάδες δηλαδή. Νομίζω ταιριάζει γάντι εδώ πέρα.
οργανωθούμε. Η νέα τάξη μας καλεί να γίνουμε κονσέρβες στην ίδια μηχανή. Θα τρως, θα πίνεις και θα κοιμάσαι. Θα σε ελέγχουν όπου πας. Θα ζεις για να δουλεύεις και να τους τα κουμπάς. Τι έγινε όταν βγήκε αυτό το τραγούδι πριν 23 χρόνια, κοροϊδεύαμε? Ποιος δουλεύει τώρα για να το κουμπάει όλη μέρα? Για κοίτα λίγο στον καθρέφτη να δεις. Από το κέντρο της Καλαμπάκας μέχρι το Μεγάλο Μετέωρο είναι περίπου 6,5 χιλιόμετρα. Είναι μια διαδρομή που αν την κάνει κάποιος για πρώτη φορά, σίγουρα μένει με το στόμα ανοιχτό. Όλα αυτά τα μοναστήρια που στέκονται πάνω στους πελώριους βράχους είναι ένα μοναδικό θέαμα. Η εκκλησία δεν πεθαίνει, η ιστορία δεν ξεχνιέται. Φτάσαμε στο Μεγάλο Μετέωρο και παρκάραμε τις μηχανές ακριβώς απ' έξω. Φυσικά, αν μπορούσαμε να τις βάλουμε μέσα στο μοναστήρι, θα ήταν ακόμα καλύτερα. Κλασικοί Ελληνάρες. Τέλος πάντων, βγάλτε χαρτί και μολύβι και κρατήστε σημειώσεις, γιατί θα μας κάνει μάθημα ιστορίας ο Νίκος. Εδώ βλέπουμε, Αντώνη, Ναι. τον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Βλέπεις πάνω τον Παρθενώνα με την κλασική ιωνική αρχιτεκτονική του. Πότε το ρε φίλε? Εκεί είναι που. Να σου πει την αλήθεια, νόμιζα ότι ήταν στην Αθήνα. Θα πάμε τώρα μέσα, θα δεις και το Χρυσελεφάντινο άγαλμα του Δία. Έλα ρε. Νομίζω το Δία. Αποκλείεται, θα το έχουν κλέψει. Εντάξει, άκυρο τελικά. Προφανώς έκανε κοπάνα στο μάθημα ιστορίας. Γιατί όλοι ξέρουμε άλλωστε ότι η Ακρόπολη βρίσκεται στη Σαντορίνη. Όλοι ανεπομονούσαμε να δούμε το μοναστήρι. Όμως χθες το βράδυ ο σοφός εξάδελφος Γεώργιος μας συγκέντρωσε όλους γύρω από τη φωτιά και μας είπε: «Για να εισέλθεις στο Μεγάλο Μετέωρο πρέπει να μπεις από μικρή τρύπα». Ο ξάδελφος πάντα μιλούσε με γρίφους και όλοι αναρωτιόμασταν τι να εννοούσε ο σοφός γέροντας. Ο καθένας μας φανταζόταν με το μυαλό του κάθε λογής τρύπες. Μέχρι που φτάσαμε εδώ και καταλάβαμε όλοι. Για να μπει στο μοναστήρι πρέπει να περάσεις μέσα από αυτή την τρύπα που είναι σκαμμένη μέσα στο βράχο. Δεν σας κρύβω ότι κάποιοι απογοητεύτηκαν γιατί είχαν φανταστεί κάτι άλλο. Και τα σφυρίζει η διαφορά, το κοντέρ δεν φαίνεται. Μπράβο, ναι! Η ανάβαση δεν ήταν κουραστική, αλλά υπήρχε πρόβλημα με το μποτιλιάρισμα. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Καθώς ανέβαινα, σκεφτόμουν ότι μάλλον θα ήταν καλύτερα να είχαμε πάει σε μια μικρότερη μονή που να μην προσελκύει τόσο κόσμο. Δεν φημίζομαι και για την υπομονή μου. Η σύραγγα μέσα στο βράχο και τα λαξευτά σκαλοπάτια λίγο πιο κάτω φτιάχτηκαν το 1923 για να διευκολύνουν την πρόσβαση στη μονή. Πριν από αυτά, η πρόσβαση γινόταν από ανεμόσκαλα ή δίχτυ. Βέβαια, αν θα υπήρχε ακόμα το δίχτυ ή ανεμόσκαλα, η ανάβαση θα είχε περισσότερο ενδιαφέρον και σίγουρα θα λυνόταν το πρόβλημα του συνοστισμού. Για ευνόητους λόγους. Και εδώ είναι η κεντρική είσοδο του μαγαζιού. Του μοναστηριού ήθελα να πω. Και εδώ κόβουν εισιτήριο. 5 ευρώ το κεφάλι. Μόνο για τους τουρίστες όμως. Πάλι καλά. Για να πω την αλήθεια, περισσότερο μου θυμίζει παλάτι χτισμένο πάνω στο βράχο παρά για μοναστήρι. Στο μυαλό μου το είχα κάπως αλλιώς. Τα μετέωρα το 2024 δέχτηκαν περίπου 2,5 εκατομμύρια επισκέπτες από όλο τον κόσμο και είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς τουριστικούς προορισμούς. 2,5 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο, 5 ευρώ το κεφάλι. Κακές σκέψεις κάνουν. Θα με αφορήσουν όπως το πάω. Το Μεγάλο Μετέωρο συγκεκριμένα είναι το μεγαλύτερο και αρχαιότερο από τα μοναστήρια των μετεωρών που λειτουργούν ακόμα. Λόγω του μεγέθους, της ιστορίας και της επιβλητικής του θέσης, προσελκύει τον μεγαλύτερο αριθμό επισκεπτών σε σχέση με τα υπόλοιπα. Ναι. Δεν περιηγηθήκαμε λεπτομερώς στο μοναστήρι, πήγαμε μόνο στα βασικά. Α, είχε ακόμα σταφύλια, Εδώ είναι το κελάρι της Μονής. Αποτελούσε έναν από τους σημαντικότερους χώρους. Εδώ αποθήκευαν το κρασί, το λάδι και άλλα αγαθά απαραίτητα για την καθημερινή ζωή των μοναχών. Είναι ένα δείγμα της οργάνωσης και της αυτάρκειας του μοναστηριού.
τα καλαμπόκια, καθαρίζει τα αστάκια. Άντε ρε. Εξαιρετικό, Το καθολικό, ο κεντρικός ναός της Μονής, είναι αφιερωμένος στη μεταμόρφωση του Σωτήρος Χριστού, όπως είπαμε και νωρίτερα. Η σημερινή του μορφή χρονολογείται από τον 16ο αιώνα. Στο εσωτερικό του μπορεί να θαυμάσει κανείς εξαιρετικές τοιχογραφίες που απεικονίζουν σκηνές από τη ζωή του Χριστού και άλλους αγίους, καθώς και ένα εντυπωσιακό ξυλόγλυπτο τέμπλο. Μέσα στο ναό απαγορεύονται οι φωτογραφίες και τα βίντεο. Οπότε αυτό δεν το είδατε από μένα. Γκε. Αλλιώς θα πρέπει να σας φτιάξω τσιμεντένια παπούτσια. Το παλιό μαγειρίο χρονολογείται από το 1557. Ο χώρος διατηρείται σε άριστη κατάσταση με τη μεγάλη εστία και τις κάλκινες κατσαρόλες. Εδώ το τσουκάλι είναι άδειο. Ο φούρνος φαίνεται άδειος, πάλι νηστικοί θα μείνουμε. Οπα, μια καλοπούλα. Στο Μουσείο της Μονής απαγορεύεται επίσης η βιντεοσκόπηση, οπότε δεν τράβηξα τίποτα. Με κοιτούσε και λίγο στραβά ο φύλακας. Περίεργο, γιατί δεν είχα την πρόθεση να τραβήξω βίντεο. Στο μουσείο μπορείτε να δείτε μια πλούσια συλλογή από αντικείμενα που σχετίζονται με την ιστορία της Μονής και την Ορθόδοξη παράδοση, όπως εικόνες, χειρόγραφα, λειτουργικά σκεύη και ιστορικά έγγραφα. Φανταστείτε τα. Η ιστορία της Ιεράς Μονής της Μεταμορφώσεως Σωτήρος ξεκινά γύρω στο 1333, όταν ο Όσιος Αθανάσιος ο Μετεωρίτης, ερχόμενος από το Άγιο Όρος, ανέβηκε στο μεγάλο βράχο που ονόμασε Μετέωρο, δηλαδή βράχο που μοιάζει να αιωρείται ανάμεσα στη γη και τον ουρανό. Εκεί ίδρυσε το μοναστήρι, βάζοντας τις βάσεις για την οργάνωση της μοναστικής κοινότητας σε ολόκληρη την περιοχή. Μετά το θάνατο του Αθανάσιου, τη σκητάλη πήρε ο Ιωάσαφ, μοναχός που στην πραγματικότητα ήταν πρώην πρίγκιπας. Ο Αθανάσιος τον αναγνώρισε ως διάδοχό του στην ηγουμενία και έμεινε στο μοναστήρι σχεδόν 50 χρόνια μέχρι το θάνατό του το 1422. Με τον Ιωάσαφ, το μεγάλο μετέωρο έφτασε σε μεγάλη ακμή και έγινε το κέντρο του μετεωρικού μοναχισμού. Μετά το θάνατό του, η Εκκλησία τον ανακήρυξε Άγιο και η μνήμη του τιμάται στις 20 Απριλίου. Τα μετέωρα είναι ένα μοναδικό μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς, όπου η φύση και η πνευματικότητα συναντιούνται με έναν θεαματικό τρόπο. Πρόκειται για ένα συγκρότημα από τεράστιους βράχους ψαμίτη που σχηματίστηκαν πριν από εκατομμύρια χρόνια. Πάνω τους χτίστηκαν από τον 14ο αιώνα και μετά ορθόδοξα μοναστήρια. Η ακμή των μετέωρων ήταν μεταξύ του 14ου και 16ου αιώνα. Σε αυτή την περίοδο λειτουργούσαν 24 κύρια μοναστήρια και δεκάδες άλλες μικρότερες μονές, ερημητήρια και προσευχητήρια. Σήμερα, από τα 24, μόλις 6 μοναστήρια παραμένουν ενεργά και είναι προσβάσιμα στο κοινό. Τα μοναστήρια πάνω σε αυτούς τους πελώριους βράχους είναι απόδειξη της ανθρώπινης αναζήτησης για κάτι ανώτερο. Μαζί δημιουργούν μια αρμονία που μας θυμίζει ότι η πραγματική ομορφιά δεν βρίσκεται μόνο σε όσα βλέπεις, αλλά και σε όσα αισθάνεσαι. Κάποτε, πάνω σε αυτούς τους πέτρινους γίγαντες, κάποιοι ταπεινοί άνθρωποι προσπάθησαν να αγγίξουν τον ουρανό. Όχι με την τεχνολογία, αλλά με το πνεύμα. Ακόμα και σήμερα, πίσω από αυτούς τους τοίχους, υπάρχουν ταπεινοί μοναχοί που κάνουν το δικό τους πνευματικό αγώνα, αδιαφορώντας για την εξουσία και τα υλικά αγαθά. Για αυτούς,
θα ακούς μόνο ψιθύρους και διηγήσεις. Γιατί οι ίδιοι ζουν ταπεινά, σαν ασκητές, μακριά από τα μάτια του κόσμου. Εδώ είναι ένα μνημείο της πίστης και της ανθρώπινης θέλησης. Μια γέφυρα ανάμεσα στη γη και τον Πατέρα Θεό. Και αυτή η ένωση τα κρατά ζωντανά στους αιώνες των αιώνων. Καθώς κατεβαίναμε τις σκάλες του μοναστηριού με τον Νίκο, είπαμε να μαζέψουμε μερικά χρυσά νομίσματα. Έπρεπε να μαζέψουμε συνολικά 10.000 πόντους. Για να δούμε. Χάσαμε ρε γάμοτο. Μετά το μοναστήρι πήγαμε λίγο παραπέρα με τις μηχανές σε μια τοποθεσία που προσφέρει πανοραμική θέα στα μετέωρα. Δεν ξέρω αν αυτή η τοποθεσία έχει κάποιο επίσημο όνομα, αλλά εγώ τη λέω απλά βράχο. Γιατί απλά είναι ένας βράχος στην άκρη του δρόμου. Ναι, εντάξει, είναι. Ωραίο. Να δω αν είσαι φωτογράφος σαν το παπά, για να δω. Μέχρι εκεί όλα φαίνονταν να κυλάνε ομαλά, αλλά δυστυχώς μετά από μια παρεξήγηση με τους φίλους μου, τα πράγματα πήραν άσχημη τροπή. Άθελά μου κάτι είχα πει νωρίτερα, που τους πείραξε. Καθώς λοιπόν είχα μπει μέσα στο drone για την τελευταία μου πτήση πάνω από τα μετέωρα, οι φίλοι μου, συνεννοημένοι μεταξύ τους, αποφάσισαν να επαναστατήσουν εναντίον μου. Με προτεργάτη τον Παύλο να κάνει χειρονομίες και μετά τον Πάνο και τον Γιώργο να πετάνε πέτρες πάνω στο drone, με αποτέλεσμα να μου σπάσουν τον μπαμπρίζ. Αυτό δεν θα το άφηνα να περάσει έτσι. Μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν ήξεραν ότι το drone που έχω είναι εξοπλισμένο με αντιρματικές ρουκέτες. Δεν είχαν συνειδητοποιήσει ποιος είναι το αφεντικό. Και αυτό θα το πλήρωναν πολύ ακριβά. Τώρα θα δείτε. Η ιστορία δεν τελείωσε εδώ όμως. Είχαν μείνει ακόμα ο Βασίλης, ο Γρηγόρης και ο Νίκος. Αυτοί με το που άκουσαν την έκρηξη άρχισαν να τρέχουν σαν τα ποντίκια. Παίρνω το αντιερματικό, το βάζω πάνω στο ροεξί και ξεκινάει ένα ανελαίητο ανθρωποκυνηγητό. Δεν θα έμενε κανένας μάρτυρας ζωντανός. Το κυνήγι ξεκινάει. Ο Νίκος με την Ντουκάτι είχε φτάσει ήδη πολύ μακριά. Λίγο παρακάτω συναντάω τον πρώτο στόχο. Με το που είδα τον Βασίλη με το φέιζερ, κόβω λίγο ταχύτητα για να μην με καταλάβει. Λίγο παραπάνω ήταν ο Γρηγόρης. Έτρεχε όσο μπορούσε να γλιτώσει, αλλά με το NX το 500 δεν είχε καμία τύχη. Πάει κι αυτός. Και έμεινε ο Νίκος με την Ντουκάτι που είχε αρχίσει να νιώθει την ανάσα μου στο σβέρκο του. Κανένας δεν μπορεί να τα βάλει με το ρο 6. Μετά διαπίστωσα ότι ένας οδηγός με ένα Suzuki Swift με είδε να σκοτώνει τον Νίκο. Οπότε αναγκαστικά σκότωσα και αυτόν. Μπροστά όμως υπήρχε ένα σχολικό λεωφορείο με παιδιά του δημοτικού που πήγαιναν εκδρομή. Είχαν κολλήσει όλα στο πίσω τζάμι και κοίταζαν. Τι να έκανα. Μετά με είδαν και κάτι τουρίστες που είχαν σταματήσει στην άκρη του δρόμου, οπότε αναγκαστικά τους σκότωσα κι αυτούς. Μετά με είδαν κι άλλοι, οπότε για να γλιτώσω και να είμαι σίγουρος 100% ανατείναξα και τη γη. Ουφ, επιτέλους λίγο ησυχία. Επιτέλους. Ναι, δεν γίνεται να το παραλείψουμε αυτό. Να κάνεις πως δεν είδες, μην πεις μετά ότι δεν σε προειδοποίησα. Όχι, Έχει αρχίσει ήδη να χτυπάει το τηλεφωνόμα από παραγωγούς του Hollywood που θέλουν να τους φτιάχνουν τέτοια ρεαλιστικά οπτικά εφέ για τις ταινίες τους. Τώρα για όλους εσάς που φτάσατε μέχρι εδώ και δεν τυφλωθήκατε, σας έχω μια έκπληξη.
Όλοι εσείς που θα καταφέρετε να φτάσετε μέχρι το τέλος του βίντεο θα παραλάβετε ένα πολύ μεγάλο δώρο. Είναι το πρώτο giveaway που κάνει το κανάλι μας και θέλουμε να κάνουμε μπαμ. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος για την αποκάλυψη. Στο προηγούμενο βίντεο δεχτήκαμε μερικά παράπονα από κάποιους φίλους ότι δεν είχαμε αρκετά πλάνα από τον δρόμο. Αν και προσπαθώ στα βίντεο να κρατάω μια ισορροπία, σίγουρα δεν θα είναι όλοι ευχαριστημένοι. Κάποιοι μπορεί να το βρίσκουν λίγο βαρετό να βλέπουν κάποιον να οδηγάει τη μηχανή του και θέλουν περισσότερο να βλέπουν τοπία και τα σχετικά, και κάποιοι άλλοι θέλουν να βλέπουν μόνο οδήγηση. Από περιέργεια λοιπόν, γράφτε μου κάτω στα σχόλια τι θα θέλατε να βλέπετε περισσότερο εσείς. Ας κάνουμε μια δοκιμή λοιπόν. Από εδώ και πέρα στη συνέχεια του βίντεο θα ακολουθήσουν περισσότερα πλάνα από την οδήγηση της μηχανής, χωρίς μουσική, μόνο με τον ήχο των κινητήρων. Και λίγο σχολιασμό από εμένα. Φεύγουμε από τα μετέωρα και επιστρέφουμε από τον ίδιο δρόμο που ήρθαμε, δηλαδή από την Εθνική Οδό Ιωαννίνων Τρικάλων. Με τη μόνη διαφορά ότι μετά την Παναγία στρίβουμε δεξιά στη διασταύρωση προς Κατάρα. Τι ωραίο που είναι να χορεύεις με το ρο 6. Μέχρι να φάω τα μούτρα μου βέβαια. Ο Νίκος, όπως θα έχετε καταλάβει, έχει μια Ducati Multistrada V2. Και εδώ πρέπει να σας πω ότι δεν ξέρω αν έτυχε κάποιος από εσάς να έχει οδηγήσει μια τέτοια μηχανή, αλλά θεωρώ ότι είναι μια από τις καλύτερες πραγματικά μηχανές που μπορεί να πάρει κάποιος. Κορυφαία οδηγική συμπεριφορά, απίστευτο κράτημα, πολύ καλά φρένα, εκπληκτική μηχανή πραγματικά. Έχω οδηγήσει αρκετές μηχανές και πάντα τη συγκρίνω με την Ducati Multistrada V2. Για μένα είναι σημείο αναφοράς και νομίζω ότι είναι η καλύτερη στην κατηγορία της. Τυχαίνει να έχω οδηγήσει κάποιες μηχανές κάποιων φίλων αντίστοιχης κατηγορίας και όταν συναντιόμαστε με τον Νίκο, τον κοιτάω και του λέω: ρε εσύ οδήγησε αυτή τη μηχανή, δεν λέω μάρκα, αλλά σαν την Ducati δεν είναι. Έχουμε κάνει με τον Νίκο ένα πάρα πολύ αναλυτικό review για αυτή τη μηχανή, οπότε θα σας αφήσω link από κάτω στην περιγραφή για όποιον θέλει να το δει. Εγώ είμαι με τη γριά μου ακόμα, Yamaha RX του 2002, πρώτης γενιάς. Θα τα πούμε όμως μια άλλη φορά για αυτήν. Ιδιαίτερη μηχανή, πάρα πολύ ιδιαίτερη. Και φυσικά δεν είναι για όλους. Εδώ στη διασταύρωση κάναμε στάση για να συγκεντρωθούμε όλοι. Ο φίλος εδώ που σταμάτησε τυχαία στο σημείο είναι από την περιοχή. Μιας και ο δρόμος προς την Κατάρα δεν χρησιμοποιείται πλέον πολύ, μας προειδοποίησε ότι μπορεί να συναντήσουμε αρκούδες στο δρόμο μας και να προσέχουμε. Κοιταχτήκαμε όλοι στα μάτια και είπαμε: τέλεια, από εδώ πρέπει να πάμε. Εδώ που τα λέμε, περισσότερο κινδυνεύει κανείς από τους ανθρώπους παρά από τα ζώα. Εκτός άμα τα θέλει ο κόλος σου. Από εδώ ξεκινάει ουσιαστικά ο δρόμος της Κατάρας. Μπορούμε να πούμε ότι βρίσκεται ανάμεσα στην Παναγία και το Μέτσοβο. Μια διαδρομή περίπου 23 χιλιόμετρων. Θα σας πω περισσότερα όμως για αυτόν τον δρόμο στην επόμενη στάση, στον κάμπο του Δεσπότη. Ο δρόμος αρχικά δείχνε τα σημάδια της εγκατάλειψης και δεν φαίνονταν πολλά υποσχόμενος. Αλλά στην πορεία τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα. Ο δρόμος φυσικά ήταν άδειος χωρίς κίνηση
Και κάπου στη μέση της διαδρομής η άσφαλτο ήταν αρκετά καλή, ακόμα και για γρήγορη οδήγηση. Προσωπικά τελευταία φορά που είχα περάσει από αυτόν τον δρόμο ήταν πριν από 17 χρόνια. Αυτό το τμήμα της διαδρομής είναι λίγο πριν τον κάμπο του Δεσπότη. Θα πάρετε μια μικρή γεύση για το πώς είναι το τοπίο εδώ. Στα ψηλότερα σημεία της διαδρομής, κάποιες φορές το χειμώνα το χιόνι μπορεί να έφτανε τα 85 μέτρα. Και η θερμοκρασία έπεφτε στους πλην 3.500 βαθμούς Κελσίου. Παλιότερα, αν περνούσατε το χειμώνα από εδώ, δεν θα ήταν καθόλου απίθανο να συναντούσατε στο δρόμο σας διπολικές αρκούδες. Οι πολικές αρκούδες, όπως ξέρετε, είναι αυτές που βρίσκονται στους πόλους. Οι διπολικές αρκούδες, απ' την άλλη, είναι αυτές που βρίσκονται πιο κοντά στον Ισημερινό, δηλαδή έχουν δύο πόλους, συν και πλην. Δυστυχώς έχουν μείνει ελάχιστες εδώ στην περιοχή, γιατί συχνά πάθαναν βραχικύκλωματα να κουμπούσαν τα χέρια τους μεταξύ τους. Για τις διπολικές αρκούδες, ψάξτε αν θέλετε πληροφορίες στο Google. Δεν θα κάνω εγώ το National Geographic. Το πέρασμα της Κατάρας είναι ένα από τα ψηλότερα οδικά περάσματα της Ελλάδας, με το ψηλότερο σημείο να φτάνει περίπου τα 1.700 μέτρα. Για δεκαετίες ήταν η κύρια οδός που ένωνε τη Θεσσαλία με την Ήπειρο. Το 2009, που ολοκληρώθηκαν τα έργα της Εγναντίας Οδού, το πέρασμα της Κατάρας πέρασε στην ιστορία σαν ένας από τους δυσκολότερους και δυσπρόσιτους δρόμους στην Ελλάδα. Άλλοι θυμούνται αυτόν τον δρόμο με νοσταλγία και άλλοι δεν θέλουν να τον θυμούνται καθόλου. Είναι ένας δρόμος στενός με κλειστές στροφές, απότομες πλαγιές και το χειμώνα οι καιρικές συνθήκες ήταν απρόβλεπτες, με το χιόνι, τον πάγο και την ομίχλη να έχουν την τιμητική τους. Ίσως δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι η Κατάρα έβγαλε τους καλύτερους οδηγούς φορτηγών και λεωφορείων. Τα Σκάνια 143 εκεί πάνω δείχναν τα δόντια τους. Φορτωμένα με 40 τόνους εμπορεύματα, σχεδόν ανέβαιναν στους ζαριστά με τις τουρμπίνες να ρουλιάζουν και τα 50 λεωφορεία γεμάτα κόσμο να βλέπουν από ψηλά το χιονισμένο τοπίο. Αν περνούσε τους χειμερινούς μήνες από την Κατάρα, οι συνθήκες ήταν δύσκολες. Είχε πάντα χιόνι και η πιθανότητα να έχει πάγο στον δρόμο ήταν μεγάλη. Οι οδηγοί των φορτηγών συχνά είχαν επικοινωνία μεταξύ τους μέσω των ασυρμάτων για να προειδοποιεί ο ένας τον άλλον για τυχόν δυσκολίες στο δρόμο. Δεν ήταν καθόλου σπάνιο στην Κατάρα να έβλεπες ένα μεγάλο κομβόι από αυτοκίνητα, φορτηγά και λεωφορεία να είναι κολλημένα το ένα πίσω από το άλλο, καθώς υπήρχαν λίγα σημεία που μπορούσε να κάνεις προσπέραση με ασφάλεια. Εγώ θυμάμαι περισσότερο αυτή τη διαδρομή σαν επιβάτη σε λεωφορείο από όταν ήμουν φοιτητής. Περνούσα λοιπόν από αυτόν τον δρόμο πολύ συχνά. Το τοπίο έμοιαζε μαγευτικό στην αρχή. Μετά όμως από κάμποσο καιρό, που είχε περάσει ο ενθουσιασμός της πρώτης φοράς, το πέρασμα με λεωφορείο από αυτόν τον δρόμο έμοιαζε να μην τελειώνει ποτέ. Μάλιστα θα έλεγα ότι ήταν και λίγο βασανιστικό. Μετά από τόσα χρόνια όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Το να περνάς από αυτόν τον δρόμο μόνο ευχαρίστηση μπορεί να προσφέρει και ωραίες αναμνήσεις. Για το πώς πήρε το όνομα η Κατάρα υπάρχουν διάφορες εκδοχές.
Υπάρχει ένας παλιός τρίλος, που είναι και ο πιο γνωστός, που λέει ότι κάπου στις αρχές του 1800 ένας δεσπότης διέσχιζε αυτή την περιοχή τον χειμώνα, αρρώστησε και πέθανε εκεί πάνω. Πριν ξεψυχήσει όμως, καταράστηκε το μέρος, έτσι πήρε το όνομα Κατάρα. Υπάρχει όμως και μια άλλη πιο δραματική εκδοχή, που λέει ότι καθώς διέσχιζε το πέρασμα, του επιτέθηκαν ληστές και τον δολοφόνησαν. Έτσι πριν πεθάνει, καταράστηκε το μέρος και τους δολοφόνους του. Σήμερα, το σημείο που υποτίθεται πέθανε, το λέμε ο κάμπος του δεσπότη. Και είναι ακριβώς σε αυτό το σημείο που κάναμε στάση. Αν και αυτός ο μύθος ζει κυρίως μέσα από την προφορική παράδοση και όχι από επίσημα ιστορικά στοιχεία, δεν θα ήταν καθόλου απίθανο κάτι τέτοιο να έχει συμβεί στην πραγματικότητα. Υπάρχουν και άλλες εκδοχές λιγότερο γνωστές. Παρατηρήσατε όμως κάτι. Αυτοί οι θρύλοι που υπάρχουν με το θάνατο του δεσπότη, κανένας τους δεν περιλαμβάνει γάιδαρο. Τότε εγώ γιατί στο διάλογο έβαλα γάιδαρο στη φωτογραφία? Νίκο, παιδί μου, τι κάνεις εκεί? Την τελευταία φορά που επιχείρησε ο Νίκος να μας τραβήξει βίντεο, του έπεσε μηχανή μέσα σε ένα χαντάκι. Μπορείτε να το δείτε στο προηγούμενο βίντεο με το πέρασμα του μπαρού. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει σήμερα. Μέχρι στιγμής όλα πάνε καλά. Καλά τα πήγες. Αλλά έχεις ακόμα ελπίδες να τη ρίξεις κάτω. Ακόμα και τώρα στο τέλος. Νίκο, πρέπει να κάνεις θυσία για το κανάλι. Την τελευταία φορά που σου έπεσε μηχανή κάτω πήραμε 12.000 views. Αχ, όχι ρε, τα κατάφερε. Πάει, το κλείσαμε το μαγαζί. Σήμερα αυτό το πέρασμα είναι ένα φάντασμα του παρελθόντος. Χρησιμοποιείται κυρίως από τους ντόπιους και από μερικούς τρελούς μηχανόβιους όπως εμείς. Πλέον η φύση σιγά σιγά παίρνει πίσω αυτό που της ανήκει. Ώσπου να γίνει αυτό όμως, ας χαρούμε τον άδειο δρόμο. Α, παραλίγο να ξεχαστώ. Για το δώρο που σας είπα νωρίτερα, θυμάστε. Για όλους εσάς που φτάσατε μέχρι το τέλος του βίντεο, σας έχουμε έκπληξη. Θα πάρετε όλοι σας ένα εκπληκτικό δώρο. Ωραία, μαζευτείτε όλοι σας γύρω-γύρω από την οθόνη και κοιτάτε με προσοχή. Το δώρο είναι μια ρουκέτα στο κεφάλι. Ράντε που θέλετε και δώρα. Το δώρο μου ήταν αυτό το βίντεο προς την ανθρωπότητα. Με ευχαριστείτε αργότερα.
Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά.